Η Ελλάδα. Μια χώρα όπου η καλλιέργεια της ελιάς είναι τόσο αρχαία όσο και ο ίδιος ο πολιτισμός. Εδώ και χιλιετίες, οι παραγωγοί δημιουργούν εξαιρετικά ελαιόλαδα, γεννημένα από τη γη και την προγονική γνώση. Στην Dubai Olive Oil Competition συγκεντρώσαμε τις πιο αναγνωρισμένες επιτροπές και τους πιο διακεκριμένους σεφ για να ανακαλύψουμε, να αξιολογήσουμε και να ανταμείψουμε τα καλύτερα ελαιόλαδα στον κόσμο και να τα φέρουμε στα τραπέζια των πιο διακεκριμένων εστιατορίων σε όλο τον κόσμο. Παρουσιάζουμε αυτά τα ελαιόλαδα σε εισαγωγείς και λάτρεις του ποιοτικού ελαιολάδου, ώστε να έχουν άμεση πρόσβαση στα καλύτερα ελληνικά ελαιόλαδα. Και ανάμεσα σε όλα αυτά τα εξαιρετικά ελαιόλαδα, η μάρκα Dolion τιμήθηκε με το χρυσό μετάλλιο στη διοργάνωση Early Harvest 2025. Αναγνωρίζεται όχι μόνο ως ένα από τα καλύτερα ελαιόλαδα της Ελλάδας, αλλά και ως ένα από τα καλύτερα στον κόσμο. Αν θέλετε να ανακαλύψετε αυτήν την εξαιρετική μάρκα, επισκεφτείτε το bestoliveoils.store.